Ωραία. Μην προσπαθείς να πας βαθιά, μην κάνεις βουτιά με το σώμα. Έλα. Έτσι. Έμεινες ψηλά βέβαια, φυσιολογικά. Ούτε βουτιά, ούτε όρθια. Άστο να έρθει μόνο του το μάζεμα. Μα αφού είναι τσιμέντο και εδώ, τι να κάνουμε τώρα. Όθηση, όθηση. Θα καταλαβαίνεις πότε κολλάς κάτω. Πέντε. Όθηση. Θα έχεις στο μυαλό σου ότι σπρώχνω, όθηση. Ψηλά θα λες. Ψι όταν έρχονται τα δύο πόδια μπροστά στο 1, 2 και το λα στο πάτημα.